και κύριοι, Παρασκευή 22 Οκτωβρίου παρακολουθείτε το τοπικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πατρίδας. Και να ξεκινήσουμε από την σύσκεψη που έγινε στο επιμελητήριο παρουσία του Διευθυντή Φυσικών Καταστροφών του ΕΟΜΕΧ, του Ελληνικού Οργανισμού Μικρομεσαίων Επιχειρήσεων, παρουσία βέβαια του Προέδρου του Επιμελητηρίου και του Νομάρχη. Μία σύσκεψη που αφορούσε στον τρόπο αποζημίωσης των επαγγελματιών, που όπως φάνηκε θα είναι ιδιαίτερα χρονοβόρος και γραφειοκρατικός. Σύμφωνα λοιπόν με τον κύριο Ντάνεση, η αποζημίωση δεν δικαιούνται όσοι έχουν ολική ιδιωτική ασφάλιση, καθώς και οι ελεύθεροι επαγγελματίες. Οι υπόλοιπες κατηγορίες επιχειρηματιών και εμπόρων που επλήγησαν, σύμφωνα με τα μέχρι τώρα δεδομένα, αποζημιώνονται για το 30% της ζημιάς τους, εκτός και αν το ποσοστό αυτό αλλάξει με απόφαση του Υπουργού Οικονομικών. Αναφορικά τώρα με την διαδικασία που ακολουθείται, αυτή προβλέπει τρία στάδια. Το πρώτο στάδιο αφορά την ολοκλήρωση της καταγραφής από τα μεικτά κλιμάκια που έχουν οριστεί. Στη συνέχεια, η λίστα αυτή αποστέλλεται στον ΕΟΜΕΧ και θα πρέπει μετά να εκδοθεί μία νέα κοινή υπουργική απόφαση για τον καθορισμό της αποζημίωσης και μόλις αυτή εκδοθεί, θα πρέπει ο ΕΟΜΕΧ να ζητήσει από το Υπουργείο Οικονομικών την καταβολή της πίστωσης που στη συνέχεια θα δοθεί στους επαγγελματίες μέσω του διατραπεζικού συστήματος Δίας. Και όταν οι επιτροπές αυτές θα τελειώσουν το έργο τους, θα πρέπει να αποσταλεί η σχετική λίστα καταγραφής με τις ζημιές των επιχειρήσεων συνοδευόμενη από την απόφαση οριοθέτησης, θα αποσταλεί στον Υπουργό Οικονομίας και Περιφερειακής Ανάπτυξης, θα κοινοποιηθεί δε και στον ΕΟΜΕΧ για να υπάρξει συνεργασία και να εκδοθεί μια δεύτερη κοία μετά από την κοία για την οριοθέτηση, η οποία λέγεται Κοινή Υπουργική Απόφαση για τον καθορισμό της αποζημίωσης. Με απόφαση λοιπόν του Υπουργού καθορίζεται το ποσοστό με το οποίο θα αποζημιωθούν οι πληγείς σας επιχειρήσεις και οι ζημιές οι οποίες καλύπτονται είναι τόσο οι κτηριακές τους εγκαταστάσεις όσο ο εξοπλισμός τους, τα προϊόντα τους, οι πρώτες ύλες, τα εμπορεύματά τους καθώς και τα επαγγελματικά αυτοκίνητά τους. Όταν εκδοθεί αυτή λοιπόν η απόφαση, ο ΕΟΜΕΧ ενεργεί άμεσα και ζητάει από τον Υπουργό Οικονομικών την κατανομή της πίστωσης. Θα προχωρήσουμε όμως με σύνθημα «Η αποχή βολεύει, ενώ η ψήφος στην λαϊκή συσπήρωση πονάει». Κάλεσε τους χιώτες πολίτες να προσέλθουν στις κάλπες ο υποψήφιος δήμαρχος Χίου με τη λαϊκή συσπήρωση, Μάρκος Σκούφαλος, που παρουσίασε τον συνδυασμό του το μεσημέρι της Παρασκευής στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου Χίου. Ο κύριος Σκούφαλος άσκησε δρυμία κριτική στις κυβερνήσεις τόσο του ΠΑΣΟΚ όσο και της Νέας Δημοκρατίας, λέγοντας ότι δεν εφάρμοσαν πολιτικές υπέρ του εργαζόμενου, του νέου και του συνταξιούχου, υποστηρίζοντας μόνο το κεφάλαιο και ενισχύοντας την πλουτοκρατία. Τι να περιμένει ένας τόπος όταν ο κόσμος του διαλύεται, ανέφερε χαρακτηριστικά. Όσον αφορά τώρα την κατάθεση προγράμματος, ο επικεφαλής της Λαϊκής Συσπήρωσης τόνισε ότι δεν θα μπει στη διαδικασία κατάθεσης προγράμματος με ψεύτικα μεγάλα λόγια, καταθέτοντας παράλληλα την δική του φιλοσοφία για τον όρο ανάπτυξη. Ανάπτυξη για εμάς είναι να μπορούν να καλυφθούν οι ανάγκες του εργαζόμενου και του κάθε πολίτη, τόνισε ο κύριος Σκούφαλος. Πέραντι σε αυτή την ολέθρια για τη ζωή μας πραγματικότητα, εμείς στη Λαϊκή Συσπήρωση Αγωνιστική Πρωτοβουλία, είτε σε επίπεδο Δήμου, είτε σε επίπεδο Περιφέρειας, παίρνουμε θέση. Εμείς που απαρτίζουμε αυτή την παράταξη, κομμουνιστές, αριστεροί ριζοσπάστες, δημοκράτες και προοδευτικοί άνθρωποι, ανένταχτοι αγωνιστές από εργάτες, αγρότες, επαγγελματίες, διανοούμενους, νέους, νέες, συνταξιούχους και αυτοαπασχολούμενους, έχουμε βρει έναν κοινό τόπο. Ποιον κοινό τόπο? Να αντισταθούμε, να παλέψουμε για ένα καλύτερο αύριο. Να οργανώσουμε τη λαϊκή εξουσία που δεν βολεύεται με λιγότερο ουρανό. Εμείς αγαπητοί φίλοι δεν επιδιώκουμε ως κύριο να καταγράψουμε κομματικές και παραταξιακές δυνάμεις. Τα ψεύτικα λόγια τα μεγάλα είναι ανέκαθεν δικό τους προνόμιο. Να επιστρέψουμε όμως στο θέμα των αποζημιώσεων, αφού συνεχίζεται στους Δήμους η κατάθεση αιτήσεων για τις αποζημιώσεις που αφορούν κυρίως σπίτια και αγροτικό κεφάλαιο, μια διαδικασία που σύμφωνα με την εγκύκλιο της Νομαρχίας ολοκληρώνεται την Δευτέρα. Σύμφωνα τώρα με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο του Δήμου Χίου, τον κύριο Καζάνα, μέχρι στιγμής έχουν κατατεθεί περίπου 600 αιτήσεις, οι οποίες θα πρέπει οι υπάλληλοι του Δήμου να τις διαχωρίσουν ανάλογα με την υπηρεσία που προορίζονται. Έτσι, οι αιτήσεις που αφορούν καταστροφές ή οικιακό εξοπλισμό πηγαίνουν στην Διεύθυνση Πρόνοιας και αυτές που έχουν σχέση με το αγροτικό και κτηνοτροφικό κεφάλαιο στον ΕΛΓΑ. Ενώ σύμφωνα με τον κύριο Καζάνα, άγνωστο παραμένει αν θα αποζημιωθούν όσοι έχουν υποστεί ζημιές σε γιο ταχύ αυτοκίνητα.
Ο μεγάλος όγκος τώρα των υποβληθέντων αιτήσεων αναγκάζει το Δήμο να αποσπάσει υπαλλήλους από άλλες υπηρεσίες προκειμένου να γίνει η παραπάνω διαλογή. Μας είπαν να κάνουμε τις αιτήσεις και από εκεί και πέρα θα δούνε τι θα γίνει. Πιστεύετε θα αποζημιωθείτε? Δεν ξέρω. Έχετε πάθει μεγάλη ζημιά? Ναι, πολύ μεγάλη ζημιά και εγώ και τα παιδιά μου. Εμείς μένουμε εκεί στον Αρμένη, κοντά. Εγώ μένω εκεί 27 χρόνια. Το σπίτι μου δέποτε είχε πάρει νερά. Και τώρα έχει πάθει μεγάλη ζημιά. Και το σπίτι και στα αυτοκίνητα. Δεν έχουμε δηλαδή ούτε ρούχο να βάλουμε. Παπούτσι, όλα είναι βρεγμένα. Προσπαθούμε πόσες μέρες να καθαρίσουμε και ακόμα τίποτα. Σήμερα παραλαμβάναμε ακόμα συνεχώς αιτήσεις και δεν μπορούμε να πούμε το σημερινό αριθμό, αλλά μέχρι και χθες τα πρωτόκολλά μας ήταν 419 αιτήματα, τα οποία αφορούν πάρα πολλές αξιολογήσεις βέβαια, γιατί άλλα είναι για ντουβαράκια που έπεσαν, άλλα είναι για ζημιές οικοσκευών, άλλα είναι για ζημιές πίπλων κτλ., άλλα για βιοτεχνίες, για μηχανήματα και τα σχετικά. Τώρα εμείς κάνουμε αυτή τη στιγμή, παραλαμβάνουμε συνεχώς αιτήσεις και πρέπει κάποια στιγμή να κάνουμε την ταξινόμηση των αιτήσεων για να τις κατευθύνουμε στα αρμόδια τμήματα. Άλλες θα αφορούν, ας πούμε, την πρόνοια για τις υγειακές συσκευές, το νεομέχ για τα μαγαζιά που έχουν υποστεί ζημιές μαζί με τα μηχανήματά τους και τα σχετικά. Τώρα για τα αυτοκίνητα δεν ξέρουμε αν και πώς, κατά πόσο θα μπορούν να δοθούν αποζημίωσεις. Μακάρι να δοθούν και εκεί, γιατί και αυτά έχουν πάθει αρκετές ζημιές. Για τον ΕΡΓΑ, για τα γεωργικές ζημιές από ζώα κτλ. Στον ΕΡΓΑ του Δήμου έχει ειδικό του πρωτόκολλο και μπορούν να απευθύνονται κατευθείαν εκεί και όχι στο γενικό πρωτόκολλο του Δήμου. Νομίζω ότι έχουμε πάθει την πιο μεγάλη στο περιοχή του 5ου Δημοτικού Σχολείου στο Βαρβάση. Μας παρέσυρε ο ποταμός, ο δρόμος όπως εδώ έχετε έρθει και έχετε δει. Στο 5ο που είχε πέτρες και βουνά κατέβασε. Ένα αυτοκίνητο μάλλον βγήκε άχρηστο και είναι καινούργια. Τα έχουμε στο συνεργείο βέβαια. Το ημυπόγειο που είναι στο σπίτι μπήκε, δεν είναι κοντά στο ποταμό, αλλά δεν είχε διέξοδο, μπήκε από το περιβόλι το διπλανό και μπήκε στο ημυπόγειο. Ένα αυτοκίνητο της κόρης μου καινούριο που το είχαμε παρκάρει μέχρι πάνω, χάλασε, ναι, το στο συνεργείο είναι, τώρα θα δούμε τι θα γίνει. Όλος ο εξοπλισμός, σαλόνια, τραπεζαρίες που είχαμε κάτω, τηλεοράσεις, πλυντήρια, ψυγεία. Το νερό είχε πάει στο 1,5 μέτρο μέσα σε μισή ώρα. Δεν προλάβαμε να κάνουμε τίποτα. Ήρθε η πυροσβεστική στις 11 η ώρα και αντλούσε μέχρι τις 5 το πρωί νερά, παιδιά. Νομίζω ότι την πιο μεγάλη καταστροφή στην περιοχή αυτή την έχω πάθει εγώ. Πιστεύετε ότι θα αποζημιωθείτε και πώς εκτιμάτε τις ζημίες αυτές? Εγώ να σας πω, δεν δίνω μεγάλη σημασία στα πράγματα, γιατί έχει και μηχανάκια και αυτά, όσο στα αυτοκίνητα που ήταν καινούργια, αυτό με στενοχώρησε πολύ. Τι να σας παντώσουνε, δεν ξέρω. Επίσκεψη στοιχείο πραγματοποιεί το Μεάρχης Παιδείας της Νέας Δημοκρατίας, Ελίζα Βόζενμπεργκ, προκειμένου να καταγράψει τα προβλήματα που υπάρχουν στα σχολεία τόσο σε επίπεδο υποδομών όσο και σε ανθρώπινο δυναμικό, όσον αφορά δηλαδή τις ελλείψεις σε εκπαιδευτικούς. Η Τομεάρχης ξεκίνησε την περιοδία της από το ειδικό σχολείο που παρουσιάζει σοβαρότατα προβλήματα και παραμένει κλειστό, όπως είδαμε και τις προηγούμενες ημέρες. Μετά τις βροχοπτώσεις έπεσε το ταβάνι τη οροφή του ειδικού σχολείου, με την κυρία Βόζενμπεργκ να χαρακτηρίζει οδυνηρή την εικόνα που παρουσιάζει το σχολείο, ενώ οι εργαζόμενοι της μετέφεραν τα σοβαρά προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Η ίδια δεσμεύτηκε να μεταφέρει με τη μορφή ερωτήσεων τους προβληματισμούς της εκπαιδευτικής κοινότητας, ενώ τόνισε ότι οι περικοπές στην παιδεία λόγω οικονομικής κρίσης δεν πρέπει να γίνονται. Ευχαριστώ και τους επίσημους επισκέπτες μας στο σχολείο εδώ. Εμείς βρισκόμαστε εδώ για να υποστηρίξουμε τα παιδιά μας, παιδιά με ειδικές ανάγκες. Έχουμε αρρωγό το Σύλλογο Γονέων κοντά μας και εμείς είμαστε αρρωγοί τους επίσης. Από κοινού σχεδιάζουμε ό,τι καλύτερο για τα παιδιά με τις μικρές ή λίγο μεγαλύτερες δυνάμεις μας και προσπαθούμε να αυξάνουμε και τις γνώσεις μας. Είναι δεδομένη η ευαισθησία, δεν το λέω πολιτικά, το λέω ανθρώπινα, τόσο του βουλευτή του κ. Μουσουρούλη που είναι και υποψήφιος τώρα, Δημοτικό Σύμβουλος και του Αντιδημάρχου. Η Νέα Δημοκρατία σαν αρχή έχει ότι και εν καιρό υφέσως περικοπή και λιτότητα, δηλαδή πολιτική περικοπών στην παιδεία και στην υγεία δεν νοούνται. Κυρία Βόζενμπεργκ, επισκέπτεστε σήμερα τυχαίως υπεύθυνη του τομέα που έχετε στη Νέα Δημοκρατία. Πέστε μας το σκοπό της επίσκεψης.
Ο σκοπός είναι να επικοινωνήσουμε με όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, πρωτοβάθμια, δευτεροβάθμια, τριτοβάθμια, με παράγοντες του τόπου, να δούμε από κοντά τα προβλήματα που έχουν ανακύψει, τόσο σε κτηριακές υποδομές όσο και σε λειτουργικές ανάγκες, και βεβαίως να μιλήσουμε με τους εκπαιδευτικούς όλων των βαθμίδων για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Θυμίζουμε ότι τόσο στη Χίο όσο και στην υπόλοιπη Ελλάδα, η Νέα Δημοκρατία τονίζει ότι από την πολιτική της λιτότητας και των περικοπών πρέπει να εξαιρεθεί η παιδεία. Εμείς στηρίζουμε την παιδεία και τις ανάγκες της, και προς αυτή την κατεύθυνση είναι και η σημερινή μας επίσκεψη στη Χίο. Θεωρώ βέβαια ότι δεν έχετε ακόμη εικόνα, παρά μόνο εδώ από το ειδικό σχολείο που ξεκίνησε την επίσκεψη. Έχω μια οδυνηρή εικόνα, η οποία είναι στο ειδικό σχολείο εδώ, αλλά βέβαια πληροφορήθηκα ότι οι ελλείψεις των υποδομών του σχολείου είναι εδώ και αρκετό καιρό. Και αυτό εντάσσεται σε μια πολιτική λιτότητος που στερεί από τα σχολεία την ποιότητα που χρειάζεται και για να μπορεί το έργο της εκπαίδευσης να λειτουργεί σε επίπεδα ικανοποιητικά, τόσο στα ειδικά σχολεία όσο και γενικότερα στην εκπαίδευση. Ιδιώτες εργολάβους έχει επιστρατεύσει το Τμήμα Πολιτικής Προστασίας της Νομαρχίας προκειμένου να γίνουν οι απαραίτητες επεμβάσεις στο οδικό δίκτυο και να καθαριστούν οι δρόμοι από τις κατολιστήσεις και τα φερτά υλικά που έφεραν, οι βροχές. Γενικά, η εικόνα που έχουμε από το οδικό δίκτυο σήμερα είναι καλή, καθώς έχουν αποκατασταθεί ζημιές στα περισσότερα σημεία που υπήρχε πρόβλημα, ανέφερε ο κύριος Μανάρας. Ο ίδιος αναφέρθηκε και στα 14 κλιμάκια που έχουν οριστεί για τις καταγραφές των ζημιών, 9 από τα οποία να πούμε ότι έχουν ως τομέα ευθύνη στην περιφέρεια της Χίου, ενώ ξεκαθάρισε ότι όσον αφορά τις προθεσμίες υποβολής των αιτήσεων, αυτές μπορεί να γίνονται δεκτές μέχρι και τις 29 Οκτωβρίου, 10 μέρες μετά δηλαδή την καταστροφή, αν και καλό θα ήταν, όπως λέει ο κύριος Μανάρας, οι ενδιαφερόμενοι να τις καταθέσουν τις αιτήσεις όσο το δυνατόν συντομότερα, προκειμένου να κινηθούν πιο γρήγορα και οι υπόλοιπες διαδικασίες. Να δούμε και την αθλητική επικαιρότητα για την πρώτη τοπική κατηγορία του ποδοσφαίρου. Αύριο Σάββατο θα γίνουν οι αγώνες Ατρόμητος Κανάρης στο Δημοτικό Στάδιο, Καλαμωτή Ηρακλής στην Καλαμωτή και Πύργος Ελλάδας στο Φαφάλι. Όλοι οι αγώνες ξεκινούν στις 4 το απόγευμα. Την Κυριακή για την πρώτη τοπική κατηγορία θα παίξουν Καριές Πιτιό στο Φαφάλι, ο Άτλας Αναγέννηση στα Θημιανά, Μικρασιατική Κοφινά στο Δημοτικό Στάδιο και Όμηρος Δάφνη στην Καλλιμασιά, και οι αγώνες της Κυριακής ξεκινούν στις 4. Για την δεύτερη τώρα τοπική κατηγορία ποδοσφαίρου, την Κυριακή θα παίξουν Δόξα Κλασικό στο Δημοτικό Στάδιο στις 9.30 το πρωί, Φάρκινα Ποσειδών στις 11.30 επίσης στο Δημοτικό Στάδιο, Κυβέλη Βαρβασιακό στο Φαφάλιο στις 12 και στη συνέχεια στο Φαφάλιο ο Ύφεστος θα αντιμετωπίσει τον Λέλαπα. Να περάσουμε στο σημείο αυτό να δούμε και την πρόγνωση για τον καιρό αύριο, που αναμένεται συννεφιασμένος, με τη θερμοκρασία να κυμαίνεται από 15 έως 18 βαθμούς Κελσίου και τους ανέμους να πνέουν βόρειο με ένταση έως και 5 μποφόρ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το τοπικό δελτίο ειδήσεων από την τηλεόραση της Πατρίδας. Ακολουθεί η εκπομπή Flash Lights με την Γεωργία Φουντούλη. Από εμάς, καλό σας βράδυ.